Πάτερ ημών ο εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά αρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πανταός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, των ψυχαστών δούλων σου σώτεραν άπαυσον, φυλάτων αυτάς εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυσιν σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον. Και τα ψυχά των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τα σωδήνας λύσας των μεπεδημένων. Αυτός και τα ψυχά των δούλων σου σώτεραν άπαυσον, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχαντος παρθένος, η θεώνας πόρος κοίησασα. Πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε, τα ψυχά των προκεκοιμημένων δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέος σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απαύσεως των ψυχών, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ηρωικός αγωνισαμένων και ενδόξος πεσόντων, κατά την μικρασιατικήν εκστρατείαν, πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παμπλημένη μα εκουσιόντι και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τα ψυχάς αυτών εν τα ειδικαί αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών και άφεσιν των αυτής αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετησόμεθα, του Κυρίου δε ηθόμε. Ελέησον ο Θεός των πνευμάτων και πάση αρκώς των δάγκων και πίσας των διάβων καρτοποιητής και η ζωή του κόρους δωρισάμενος, αυτός Κύριαν άπαυσαν τα ψυχάς των υπερισπίσεως και υπερδίωσιμών ερωκώσαν και ρυσμόν και δόξο πρεζόντων κατά την μικαρσιακήν εξαστίαν πατέρων και αδερφών ημών. Και τάξον στάς εν τόπο πνεών, εν τόπο προηρών, εν τόπο ανεψίσεων, εν θεαπέδω γίνει, λύπη και στεγμός. Πάνε μάρτυμα το παρτών παρθέν, λόγα έργο η διανία ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησε. Ότι ουκ έσυν άνθρωπος ήρθε και ουκ αμαρτήσει. Σε αρ Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου στον νόν και ο νόν σου αλήθεια. Κυρίου δε ηθόμε, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μάχη του Χριστέω Θεός ημών, και εσύ την δόξα να πέντω πάντα για το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός, η αρπίση μου, δόξα σε. Ο και νεκρών και ζών την εξουσία έχουν στάθει, και αναστάσει εκ νεκρών, Χριστός ο Δημιός Θεός ημών. Θεσπεζίες πανεγάντου και πανεμό μαγιάς αυτοιμητός. Των Ουσίων και Θεοφόρων Πατέρων μόνο, των Υγείων και Δικαίων Θεοπατών Ιωακήν και Άνης. Πάντων των υπέρ της πίστεως και πατρίδος ημών, ηρωικώς αγκρινούσαν και δόξα περισσόντων, κατά την μικρασιατικήν εξαρτίαν, Χριστέ ο Θεός ημών και συνδόξα πέμπων, συντονά σου Πατή και Παναγίω και Αγαθό και Ζωοκριό σου Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία ειν ειμνη, αιωνία ειν ειμνη, αιωνία αυτών ειμνη. Κυρίου δε ηθόμεν.
ο πάντα τελεσορίστας ο Θεός σου, Κύριε, και κυρεύσα τη γη παντοπούσα εκείνη κακούς, εις απόλωσιν και ευθυνή μητέραν, ότι σπέρμεση τους τρεις παιδας και δανειήρ των ευρών οι αυρετών αμπορτώσαν δείξας, αυτός Πανάγαθε Βασιλεύ, και τα σπέρματα αυτά της διαφόρης καρπής ευλόγησον και τους χαριστών επιταλβάντος Αγία Σου, ότι ζώξαν εσύ και εις τιμή και μνήμη πάντων μονοδόξων έθνων ιωμαρτύρων, αρχιερέων, ιερέων, διακών, μονακών, μονασιών και πάντων των αδελφών ημών, ανδόντε γυναικών και παιδιών, των σαγιεσέντων, κατ' την μικρασική καταστροφή, ταύτα παρεθέσουν αυτών των δούλων και εισμυρώσουν την ψήτη πίστη τυριωθέντα. Παράσκω δε άχαδε, τίστερ περσπίστη ταύτα και συνημή απειλούσε, πάντα τα προσύνη θύματα και των ιονίων σου αυτών των απολόψε. Πρεσβείες της Παναγάνδες Φύνης ημών Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας, των Υγείων Δόξων Έθνων Ιωμαρτύρων, αρχιερέων, ιερέων, διακών, μοναχών, μοναστών και πάντων των θρόνων τους αγιεσθέντων, κατ' την μικρασιατήν καταστροφήν ανδρών, γυναικών και παιδιών. Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα πέμα, συν τον άρχο πατρί και το Παναγείο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σμύρνη των Προέδρων, τιμήσομεν Θείον Χρυσόστομον και των Γρηγόριων, κηδονιαίων φωτισμών και μίσθην Μοσχονησίων, εκλαμβρών Αμβρόσιων, νεοθήτων στρατεύματι των μαρτύρων χαίρεται, εκπώντες ανώνυμοι, γνωστείτε Ιωνίας φωστήρες, γένους εν εφρικτορίε. Δι' ευχών των Οικείων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Δι' ευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Σεβασμιότατε ποιμενάρχη Μυτιλίνης, Ερεσού και Πλωμαρίου, αλλά και έξαρχε πάση Αιωλίδος. Κύριε Δήμαρχε Μυτιλίνης, Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, αγαπητοί συνάδελφοι αντιδήμαρχοι, εκπρόσωποι πρόεδρε της κοινότητας Μυτιλίνης, εκπρόσωποι των στρατιωτικών, των λοιπόν στρατιωτικών και πολιτικών αρχών του τόπου, εκπρόσωποι του Περιφερειάρχη, και με συγχωρείτε, σας είδα κύριε Βουλευτά, εκπρόσωποι των προσφυγικών σωματείων και των επιστημονικών συλλόγων της πόλης μας. Φέτος, όπως γνωρίζουμε, το 2022 συμπληρώνονται 100 χρόνια από τις ημέρες εκείνες που σημάδεψαν ανεξίτηλα τον τόπο μας και αλλά και τον ελληνισμό. Μετά την άλωση της πόλης, η μικρασιατική καταστροφή υπήρξε κατά τα λεγόμενα του μακαριστού Πατριάρχη Δημητρίου η τελευταία σκηνή του δράματος της πτώσης του Βυζαντίου. Για το νησί μας στη Λέσβο, η Μικρά Ασία αποτελεί τον καθρέφτη της και η πρωτεύουσά της, η πόλη μας η Μυτιλίνη, χτίστηκε για να την κοιτά κατάματα. Εμείς, οι απόγονοι αυτών των μικρασιατών, παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, τιμάμε όχι τον ξεριζωμό τους, αλλά κυρίως την νίκη τους επί του θανάτου, ως αναμορφωτών αυτού εδώ του τόπου. Χρέος μας ηθικό είναι να τιμήσουμε τη μνήμη τους όλες οι δυνάμεις του τόπου ενωμένοι. Έχουμε ηθική υποχρέωση απέναντι στην ευχή που μας έδωσαν.
Γι' αυτό και ως Δήμος Μυτιλίνης προβήκαμε σε ανοιχτή πρόσκληση όλων όσων το επιθυμούσαν, προκειμένου να τιμήσουμε συντεταγμένα και ενωτικά αυτή την επέτειο. Επιλέξαμε αυτή την ημέρα της Ορθοδοξίας, την ημέρα της αναστήλωσης των εικόνων, ως έναρξη των εκδηλώσεων, υψώνοντας εκκλησία και λαός κάτω από το βλέμμα της Μικρασιάτισσας Μάνας, τη σημαία της επετείου της Μικρασιατικής Μνήμης για τα 100 χρόνια. Γιατί θεωρούμε πως αν ρωτούσαμε τους παππούδες μας, αυτή την ημέρα θα διάλεγαν. Ευχαριστούμε ιδιαιτέρως για την παρουσία τους, πέραν των εκπροσώπων των λοιπόν αρχών, τον Μητροπολίτη Μυτιλίνης κύριο Ιάκωβο, καθώς θεωρούμε πως είναι ο καταλληλότερος άνθρωπος που θα μπορούσε αυτή τη χρονική στιγμή να βρίσκεται στο τιμόνι της τοπικής σας μας εκκλησίας, καθώς και τους εκπροσώπους των προσφυγικών σωματείων που είναι παρόντες σήμερα και των επιστημονικών συλλόγων, ήδη βλέπω το Σύλλογο του Κυρκινέτσι, το Σύλλογο Δελφίνη και τον εκπρόσωπο της εταιρείας, των πρώτης εταιρείας αιωλικών μελετών. Ευχόμαστε ο Θεός να δώσει να μην ξαναζήσει ο ελληνισμός, αλλά ούτε και η ανθρωπότητα παρόμοιες στιγμές. Θα παρακαλούσα τον κύριο Δήμαρχο να προσέλθει, συμπλαισιούμενος από τους εκπροσώπους των προσφυγικών σωματείων, και να υψώσει τη σημαία της επετείου της Μικρασιατικής Μνήμης ενώπιον του Μητροπολίτη. Ένα λεπτά και να σας δούμε ένα λεπτό. Εθνικός ύμνος. Συγχωρίζω σταυρών υπόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με μια μετράει τη γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά. Τιμούμε τη μνήμη από τα 100 έτη της συμπλήρωσης της καταστροφής της μνήμης της εγκατάστασης εδώ στη Μυτιλίνη, στο νησί μας, όλων εκείνων οι οποίοι έδωσαν το στίγμα τους και μέσα από τη γνώση τους, τον πόνο τους, βοήθησαν στην ανάπτυξη αυτού του τόπου. Τούτες οι στιγμές για τις οποίες νιώθουμε όλοι βαθιά θλίψη και οδύνη, για τον πόλεμο που συμβαίνει στη γειτονιά μας, για τα παιδιά τα οποία γεννιούνται στα υπόγεια, για τα παιδιά που πεθαίνουν στα υπόγεια, για τους ομογενείς μας στον πόλεμο, αισθανόμαστε ακόμα την ανάγκη να τιμήσουμε μέσα από αυτή την εκδήλωση και να δώσουμε το μήνυμα απανταχού στον κόσμο ότι οι πόλεμοι είναι εκείνοι οι οποίοι βυθίζουν στο σκοτάδι τους λαούς και φτάνουν στο σημείο να ξεριζώνουν σπίτια, γονείς, παιδιά, με αποτέλεσμα να έχουμε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν δίπλα μας. Ας ευχηθούμε ότι θα έχει σύντομο τέλος αυτός ο πόλεμος και όλη η εισβολή
αυτοί που έχουν στο μυαλό τους επεκτατικές και αναθεωρητισμούς σκέψεις να σταματήσουν και να επανέλθουμε στην κανονικότητα. Ας ευχηθούμε λοιπόν τούτη η μνήμη που τιμούμε σήμερα να γίνει μήνυμα και σύνθημα σε όλο τον κόσμο. Σήμερα είμαι εδώ στο άγαλμα της Μικρασιάτισσας Μάνας, πρώτα απ' όλα ως εγγόνη μικρασιατών προσφύγων από το Αιβαλί και το Τζεσμέ και μετά ως βουλευτής του τόπου. Για αυτή τη συμβολική τελετή ύψωσης της σημαίας της μικρασιατικής μνήμης, που ευελπιστώ να είναι το έναυσμα για να κάνουμε όλη την επόμενη περίοδο, φέτος που συμπληρώνονται τα 100 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή, μία συζήτηση για να επουλώσουμε τα τραύματά μας. Γιατί τα τραύματα επουλώνονται μόνο μέσα από τη συζήτηση, μόνο μέσα από την αναμόχλευση της ιστορικής μνήμης χωρίς προκαταλήψεις, γιατί ένας λαός που δεν έχει ιστορική μνήμη είναι ένας λαός καταδικασμένος. Και όλη την επόμενη περίοδο θεωρώ ότι όλοι οι φορείς θα συμβάλλουν ώστε να ανοίξει η κουβέντα, η ιστορική κουβέντα, αλλά και η κοινωνική κουβέντα για το τι απέγιναν αυτοί οι άνθρωποι και ποιο ρόλο έπαιξαν στη διαμόρφωση του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Σήμερα η Κυριακή της Ορθοδοξίας επιλέξαμε ως Δήμος Μυτιλίνης, σε συνεργασία με τα προσφυγικά σωματεία της πόλης μας και τους επιστημονικούς φορείς, να προβούμε στην έναρξη των εκδηλώσεων την επέτειο της συμπληρώσεως των 100 χρόνων από τη μικρασιατική καταστροφή, υψώνοντας στο πιο συμβολικό επί τούτου σημείου της πόλης μας, στη Μικρασιάτισσα Μάνα, τη σημαία της μικρασιατικής μνήμης για τα 100 χρόνια. Όπως είπα και στην ομιλία μου, ετούτε εδώ η επέτειος, αν μπορεί κανείς να την πει επέτειος, είναι μια επέτειος που πρέπει να μας βρει όλους ενωμένους. Πρέπει να τιμήσουμε τους παππούδες μας και τις γιαγιάδες μας που ήρθαν, ρίζωσαν σε τούτο τον τόπο και τον αναμόρφωσαν. Εύχομαι το παράδειγμά τους, το παράδειγμα της προκοπής δηλαδή και της αξιοσύνης, να γίνει παράδειγμα και για μας και για τα παιδιά μας, αλλά εύχομαι ο ελληνισμός και η ανθρωπότητα να μην ξαναζήσει τέτοιες στιγμές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια στην πρόσκληση που απίφθηνε ο Δήμος Μυτιλίνης προκειμένου να συντονίσουμε τις δράσεις μας για τον εορτασμό. Πρώτον την Εκκλησία που ανταποκρίθηκε και με την οποία συμπορευόμαστε στις εκδηλώσεις, και συγκεκριμένα η οποία εκπροσωπείται φυσικά από τον Μητροπολίτη Μυτιλίνη σαν επανάξιο ποιμενάρχη, τα προσφυγικά σωματεία και συγκεκριμένα ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας, το μικροπροσφυγικό σωματείο Κυρκινέτσι, το Δελφίνι, η εταιρεία λεσβιακών μελετών και η εταιρεία αιωλικών μελετών. Θεωρούμε ότι θα μπορέσουμε με στοχευμένες δράσεις και εκδηλώσεις, τις οποίες προγραμματίζουμε, έχουμε ήδη προγραμματίσει, να αναδείξουμε το γεγονός αυτό, έτσι ώστε να μείνει και ακόμα κάτι περισσότερο σε επόμενες γενιές. Ο Σύλλογος των Κατοίκων του Κιοσκιού και της Κουλμπάρας στο Κυρκινέτσι συμμετέχει με περηφάνεια στην φετινή επέτειο των 100 χρόνων από τη μικρασιατική καταστροφή στην πόλη της Μυτιλίνης. Βάζουμε στην άκρη τις όποιες διαφορές, ενωτικά όπως χαρακτηριστικά είπε ο Αντιδήμαρχος, συμμετέχουμε στην τιμή στους παππούδες, στις γιαγιάδες μας, στους πατεράδες μας, στις μανάδες μας που ήρθαν το 1922 και άλλαξαν τη ζωή σε αυτόν εδώ τον τόπο. Η σημασία της μικρασιατικής παρουσίας στη Λέσβο θεωρώ ότι πρέπει να είναι το σήμα κατά τεθέν αυτών των εκδηλώσεων, γιατί οι πρόσφυγες άλλαξαν τη ζωή. Άλλαξαν τη ζωή στην Λέσβο. Άλλαξαν τη ζωή σε όλη την άλλη Ελλάδα. Η Μυτιλίνη είναι μία προσφυγούπολη. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι είμαστε παιδιά και εγγόνια προσφύγων και ως τέτοιοι να λειτουργούμε. Εκπροσωπώ το Σύλλογο Μικρασιατών Σκάλας Λουτρών το Δελφίνι και εκείνο που θέλω να μεταφέρω είναι ότι σαν Διοικητικό Συμβούλιο
Είμαστε στρατιώτες ταγμένοι στη διαφύλαξη της ιστορικής μνήμης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να μεταφέρουμε στις νεότερες γενιές τον πολιτισμό των προγόνων μας και να προσπαθήσουμε να μην συμβούν ξανά αυτά τα ολέθρια λάθη που συνέβησαν τότε και ανάγκασαν όλο τον μικρασιατικό ελληνισμό να φύγει από τα παράλια της Μικράς Ασίας που ήταν οι εστίες τους για 3.000 και πλέον χρόνια. Ήμουν από τους πρωτεργάτες που το 1983 στήθηκε αυτό εδώ το άγαλμα προς τιμή της Μικρασιάτικης Ασμάνας και όταν το στήσαμε δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα γινόταν όσο περνούσαν τα χρόνια σύμβολο της προσφυγιάς. Ήταν σύμβολο της γενιάς του 1922. Μετά από ό,τι παρατήρησα ήταν και σύμβολο όλων των προσφύγων που για διάφορους λόγους δεν παύουν να ήταν πρόσφυγες, κατέκτησαν εδώ το νησί μας. Και εύχομαι να μην είναι σύμβολο στα δύσκολα χρόνια που πιθανόν και προβλέπω ότι θα έρθουν για τη χώρα μας. Το άγαλμα αυτό ήταν ένας μακροχρόνιος πόθος των ξεριζωμένων μικρασιατών. Έπρεπε η γενιά δηλαδή σημερινή να τιμήσουμε τη γενιά που πρωτοεγκαταστάθηκε εδώ στη χώρα μας. Έπρεπε να τιμήσουμε όλους αυτούς τους για μένα ήρωες που δημιούργησαν την νεότερη Ελλάδα. Με την ίδρυση του Συλλόγου της Απάνος Κάλλας, τότε ήμουν εγώ Γενικός Γραμματέας και Πρόεδρος ήταν ο Νίκος Βερβενιώτης, είδαμε ότι μπορούσε να δημιουργηθεί το κατάλληλο κλίμα γι' αυτό. Την πρώτη χρηματοδότηση ρίξαμε την ιδέα, τότε γινόταν η γιορτή του Ούζου, εδώ στην περιφέρεια, στην περιοχή της Απάνος Κάλλας. Υποβάλαμε την έκκληση στο τότε νομάρχη, στον κύριο Στρατινάκη και μας έδωσε τα πρώτα χρήματα. Μετά βοήθησε στην ολοκλήρωση της ιδέας μας ο Νίκος ο Σιφουνάκης, ο οποίος... Όλα τα δεκαετία του 1980, λέτε. Το 1983. Λοιπόν, βοήθησε ο Νίκος ο Σιφουνάκης και μας έδωσε τα υπόλοιπα χρήματα που χρειαζόταν. Ποιος το φιλοτέχνησε? Η Κατερίνα Χαλεπά, η οποία ήταν μικρεγγονή του περίφημου Γιαννούλη του Χαλεπά. Για να το κατασκευάσει χρειάστηκε κάπου 2 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, και γύρω στο ύστερα από 2 χρόνια έγινε εδώ τα αποκαλυπτήρια με χιλιάδες κόσμος που είχε έρθει εδώ και τα αποκαλυπτήρια τα έκανε ο κύριος Γιάννης Καψής, απόγονος κι αυτός μικρασιατών. Νομίζω πως ήταν και αυτός πρόσφυγας πρώτης γενιάς και τότε ήταν υπουργός των εξωτερικών, αν θυμάμαι καλά. Αυτά.